8 Μαρτίου είχαμε σήμερα. 8 Μαρτίου του 2007. 8 Μαρτίου του 1857, δηλαδή 150 χρόνια πριν από σήμερα, εκοιμήθη ο μεγαλύτερος Έλλην θεολόγος και ο μεγαλύτερος Έλλην φιλόσοφος και φιλόλογος του 19ου αιώνα, ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, ο Εξοικονόμου. Ο τάφος του βρίσκεται έξω από τη Μονή Πετράκη, μάλλον καινοτάφιον. Ήτανε τάφος, μετά μετέφεραν τα οστά του στην πατρίδα του, την Τσαριτσάνη της Θεσσαλίας. Είναι η μεγαλύτερη μορφή του 19ου αιώνα. Εισάξιος με τον Κοραή, που πέθανε το 1833, τούτος πέθανε το 1857. Και ανεμίχθη, βρίσκεται από κάτω με καλή έννοια όλων των προβλημάτων που ανεφύησαν τον 19ο αιώνα μετά την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Σχέσεις εκκλησίας-πολιτείας, παράδοση, φιλοπατρία. Έχει γράψει υπέροχες ομιλίες για το θέμα της φιλοπατρίας του αγώνα του 21, και μάλιστα είναι εκείνος ο οποίος έγραψε την ομιλία εις το λείψανο του Αγίου Γρηγορίου του Πέμπτου. Ξέρετε ότι όταν τον κρέμασαν οι Τούρκοι τον Άγιο Γρηγόριο, τι λέμε ρε παιδιά, συγγνώμη που μιλώ έτσι, αλλά αγανακτώ. Τι λένε, ό,τι θέλουμε. Και ξέρετε, έχουμε κάποια λιβελογραφήματα που τα αναμασάμε μετά. Επαναλαμβάνουμε συνεχώς. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, και να μην ασχολείστε έτσι επαγγελματικά με την επιστήμη που θέλει απόδειξη. Η επιστήμη χωρίς απόδειξη δεν είναι επιστήμη. Σας παρακαλώ, μην δέχεστε, γιατί αμαρτάνουμε όλοι όταν δεχόμεθα. Το είπε ο άλλος, πρέπει να είμαστε τόσο κακοί, να έρθει ένας να σου πει ο Παπαγιώργης είναι κίνεδος. Δεν έχω δώσει, δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμής τέτοια μαρτυρία. Αλλά ένας που με μισεί θα πει, ναι ρε παιδιά, έχει δίκιο τάδε, είναι κίνεδος. Να μην το πω τώρα λαϊκά, ο Παπαγιώργης. Γιατί θέλει κάποιος να μειώσει τον Παπαγιώργη, να μειώσει τον Α, να μειώσει τον Β. Ξέρετε, γι' αυτό επαναλαμβάνουμε άκρητα ό,τι παράγεται με την έννοια του λιβελογραφήματος. Λιβελογράφημα δεν είναι πηγή ιστορίας. Στην επιστήμη μελετάμε και τα λιβελογραφήματα. Έχω γράψει πηγές εκκλησιαστικής ιστορίας και εκεί τα αναλύω όλα αυτά. Τα δίδαξα χρόνια, εισαγωγή στην επιστήμη της ιστορίας. Μελετάμε και τα λιβελογραφήματα, τα συκοφαντικά και επιθετικά κείμενα, αλλά προσπαθούμε να δούμε μέσα από τους όρους, μέσα από τις λέξεις, ιστορικά στοιχεία που διασταυρώνονται από άλλες πηγές και επομένως μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Καταλάβατε. Λοιπόν, ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, προδότης, οι παπάδες προδότες, οι δεσποτάδες προδότες. Ένα μόνο θα σας πω, ένα παράδειγμα από τα πολλά. Όταν κατεβαίνανε οι Τούρκοι προς την Αλαμάνα, ήταν το στενό που ένωνε την κεντρική Ελλάδα με την στερεά. Ένας δρόμος υπήρχε. Γι' αυτό και το βουνό εκεί ονομάζεται Καλύδρομον, διότι είχε τον μόνον βατόν δρόμο. Αυτό συνέβη και με τους Πέρσες στην αρχαιότητα, τον Ξέρξη, και με τους Τούρκους. Μην κοιτάζετε που τώρα έχουν γίνει προσχώσεις και έφτασε μέχρι τη θάλασσα, ήταν πολύ στενότερο. Ένα στενό που μπορούσε να περάσει κανείς για να μπει μετά στο Καλύδρομον και να βρεθεί στους Δελφούς στην άλλη πλευρά. Έχει μεγάλη ιστορία αυτή η κίνηση. Λοιπόν, όταν κατεβαίναν οι Τούρκοι, όπως κατέβαιναν οι Πέρσες πριν από 2.000 χρόνια και περισσότερο, κινηθήκανε οι Έλληνες, γιατί ξέρανε ότι μόλις κατεβούν οι τουρκικές δυνάμεις και κατεβούν προς το Μοριά, πάει η επανάσταση, τελείωσε. Δεν είχαν ούτε πυρομαχικά, ό,τι είχαν τα μοναστήρια της Πελοποννήσου. Ο Μακρυγιάννης λέει ότι οι πυρητιδαποθήκες μας ήταν στα μοναστήρια της Πελοποννήσου. Η Δημητσάνα ήταν πυρητιδαποθήκη. Κατεσκεύαζαν πυρίτιδα. Υπάρχουν εκατοντάδες πηγές για αυτά τα θέματα. Ποιος τα λέει αυτά τα θέματα? Γι' αυτό έλεγε ο Μακρυγιάννης, θα γράφει ο Μακρυγιάννης στα απομνημονεύματά του. Λέει ότι οι δικοί μας καλόγεροι δεν ήσαν καπιτσίνοι, δηλαδή καπουτσίνοι, αλλά ελάτρευαν
και θυσιάζονταν για την πατρίδα. Το καταλαβαίνετε? Μακρυγιάννης. Λοιπόν, όταν είδα να κατεβαίνουν και κατάλαβαν αμέσως Κολοκοτρώνης, το Μοριά και άλλοι τι θα γίνει, είπανε στους στερεολαδίτες, και θέλανε μέρες, ξέρω εγώ, πολλές ώρες να ειδοποιηθούν, γιατί δεν υπήρχε τηλέφωνο και φαξ. Τους λένε κάμετε ό,τι μπορείτε να σώσουμε την κατάσταση, καθυστερήστε τους. Γι' αυτό στα δερβενάκια τους πετσοκόβει ο Κολοκοτρώνης μετά. Οπότε ποιοι κινήθησαν? Ποιος κινήθηκε μάλλον? Ο Μητροπολίτης Σαλώνων Ισαΐας, αιωνία του η μνήμη, αλλά είναι δεσπότης. Πρέπει δεσπότης ίσον προδότης, παπάς ίσον προδότης και αν θέλει. Ξέρετε, αυτή την επιστήμη κάνουν στο Πάγκιο Πανεπιστήμιο. Ακούετε το Σαρί που τα λέει, το φίλο και συνάδελφο. Πολλοί, όχι όλοι. Λοιπόν, είναι προδότης. Ο Σαλώνων Ισαΐας, που ήταν παλαιότερα πρωτοσύγγελος στην Κωνσταντινούπολη, άρα ήξερε και την πόλη και όλα, είχε το αίμα του Πατριάρχη. Θα ξανάρθω σε αυτό, το σκηνή του Πατριάρχη που λέει και ο Βαλαωρίτης. Τι κάνει? Οργανώνει ένα σώμα. Αυτά έτσι, προχείρως δεν είναι. Αλλά αυτοί είτε στην αυλή του Αλή Πασά, είτε στα βουνά ως κλέφτες, ήταν οι ένοπλες δυνάμεις του έθνους μας. Κλέφτες και αρματολοί ήταν η μαγιά των ενόπλων δυνάμεων. Ξέραν από καριοφύγια, ξέραν από σπαθιά. Οπότε λοιπόν οργανώνει το τάγμα, θα λέγαμε σήμερα, ο δεσπότης, ο επίσκοπος, Μητροπολίτης Σαλώνων Ισαΐας, και είναι αρχηγός, ταγματάρχης του σώματος αυτού. Μέσα σε αυτό το σώμα ήταν από τα βασικά στελέχη ο Αθανάσιος, που ήταν ακόμη διάκος και είχε αφήσει, βάλε τη φουστανέλα χωρίς να πάψει να είναι διάκος ο άνθρωπος, ο άλλος δεσπότης όμως. Και μαζί ήταν και ο αδελφός του δεσπότη, ο Παπαγιάννης, ο οποίος είχε και 5 παιδιά, πρεσβύτερος, πατήρ Ιωάννης με 5 παιδιά, ο αδελφός του δεσπότη. Και σαν νέοι Σπαρτιάτες αντιμετώπισαν τους κατεβαίνοντες από πάνω, σφάγισαν όλοι, αλλά τους καθυστέρησαν και μπόρεσαν οι άλλοι πιο κάτω να ανασυνταχθούν. Πέφτει στη μάχη ο Ισαΐας. Ποιος τον αναφέρει? Το ξέρετε εσείς? Το είδατε στο σχολείο ποτέ, φίλοι μου και αδελφοί μου, να λέμε ο δεσπότης, ο Μητροπολίτης κανονικά, ο Ισαΐας Σαλών? Ποιος ξέρει ο άλλος με τα 5 παιδιά που πέφτει στο πεδίο της μάχης? Και ο διάκος που είχε την τύχη που ξέρουμε. Βέβαια ο Κύρ, σε αυτούς που γράφουν σήμερα τα βιβλία, ο γνωστός Κύρ, να ζήσει, ο κύριος Κυριακόπουλος, που είναι αυθεντία, φιλόσοφος, γελιογράφος, λέει το εξής: θα ξαναγράψουμε την ιστορία. Πώς θα την ξαναγράψουμε? Λέει, θα πούμε, στην Αλαμάνα οι Τούρκοι και οι Έλληνες έκαναν τσιμπούση, εψήσανε και σουβλάκι, συμμετείχε και ο Αθανάσιος Διάκος. Δεν λέει ο σουβλάκι, συμμετείχε και ο Αθανάσιος Διάκος. Τα γράφει ο Κύρ. Ιωστάθης, άλλος επιστήμον, Μητρόπουλος και αυτοί οι άνθρωποι είναι φιλόσοφοι της πένας, με μια γραμμή σου δίνει ολόκληρο άρθρο. Και γράφει ο Κύρ, γράφει και κείμενα σπουδαία. Και ο Στάθης, όπως ξέρουμε στην ελευθεροτυπία. Λοιπόν, ποιος μιλεί για το δεσπότη? Λέμε όλα, Αθανάσιος Διάκος, σου λέει διάκος ήταν, ξέφυγε από τον Παπαδαριό. Ούτε τον παπά που είχε ιεροσύνη πρεσβυτέρου και τελούσε θεία ευχαριστία, ούτε το διάκο, ούτε το δεσπότη. Αυτοί είναι προδότες. Λοιπόν, Γρηγόριος ο Πέμπτος. Έρχεται ο Φετφάς, η διαταγή από τον Σουλτάν. Είχε ξεσπάσει η επανάσταση ή στη Μολδαβία ή στην Βλαχία, ναι, και Μολδαβία, στον Προύθος, παραπόταμο του Δουνάβεως, και ο σκοπός με τον Ιερό Λόχο κλπ. Και ο σκοπός ήταν να αρχίσει μια τανάλια μέγγενη που να σφίξει το Σουλτάν. Αυτά όλα είναι τώρα γνωστότατα, είναι με ψωμοτήρι λέω τώρα αυτή τη στιγμή. Να κατεβούν οι από πάνω, όχι μόνο οι Γρεκοί, οι Έλληνες, και οι Ρουμάνοι, δηλαδή οι Βλάχοι, οι Μολδαβοί, οι Σέρβοι, όλοι μαζί, να πιέσουμε τους Τούρκους να τους κατεβάσουμε προς τα κάτω, να ανεβούν οι Νότιοι, οι Μωραΐτες και οι Στεροελαδίτες και να ενωθούν στην Κωνσταντινούπολη. Ο στόχος ήταν να ξαναπάρουμε την πόλη, να ανακηρυχθεί πάλι η αυτοκρατορία, η Ρωμανία.
η αυτοκρατορία της Νέας Ρώμης. Όλα αυτά σας λέγω, μόνο τον Βακαλόπουλο να διαβάσετε, τον Απόστολο Βακαλόπουλο αιωνία τη μνήμη, τον πατριάρχη των ιστορικών της νεωτέρας περίοδου, έχει πεθάνει τώρα, έχει και ένα γιο που συνεχίζει στην παιδαγωγική σχολή στη Θεσσαλονίκη, αλλά ο Απόστολος ήταν ο κλασικός, αιωνία τη μνήμη. 8-9 τόμους, ογκώδης ιστορία. Λοιπόν, μόνο τον Βακαλόπουλο να διαβάσετε, που έχει όλες τις πηγές. Μεγάλο έργο, κλασικό έργο. Ιστορία του νέου ελληνισμού. Λοιπόν, αυτός ήταν ο σκοπός. Γιατί απέτυχε? Διότι ο αρχηγός των λεγόμενων σήμερα Ρουμάνων, αλλά τότε Βλάχων, δεν υπήρχε το όνομα Ρουμανία ή Ρωμανία για αυτούς, θα έρθει το 1859-60. Ο Βλαντιμιρέσκου τα έκαμε πλακάκια, δηλαδή συντέριαξε, συμφώνησε με τους Τούρκους και χτυπούσε τους στρατιώτες του Υψηλάντη από πίσω ή έμειναν αμέτωχοι. Οπότε βρέθηκαν οι Έλληνες, από όλη αυτή την ομάδα βρέθηκαν οι Έλληνες μόνοι τους. Εν τω μεταξύ ο Σουλτάνος, για να παρεμποδίσει αυτή την κίνηση, δίνει το διάταγμα αυτό, το Πατριαρχείο, να τους αφορήσει. Το Πατριαρχείο που εφαρμόζει την φαναριώτικη πολιτική, πρέπει να ξέρεις ένα πράγμα. Η φαναριώτικη πολιτική πολλές φορές δεν είναι τόσο ορθόδοξη, είτε από πλευράς πίστεως είτε από πλευράς διπλωματίας. Έχει ελιγμούς. Εντάξει, θέλετε να αφορήσουμε, υπογράφεται ο απορισμός, ενώ ο Πατριάρχης φέρεται ως αρχηγός της φιλικής εταιρείας με το όνομα Σεβαστός. Σώθηκε το γραφείο του Πατριάρχη που είχε όλα τα μυστικά που δεν τα βρίσκει κανείς, συρτάρια κλπ, που και βρέθηκαν, δημοσιεύθησαν από τον ιστορικό Λάιον πάνω από 70 γράμματα του Πατριάρχη που ήταν σε άμεση σχέση με τους οπλαρχηγούς της Πελοποννήσου και ετοιμάζανε, είχαν το κοιτίον του ελέους δήθεν για την παιδεία, και ο σκοπός ήταν να οργανωθούν πυρίτιδα και όλα αυτά ότι χρειαζόταν για την Ανάσταση του γένους. Αυτά όλα είναι πλέον επιστημονικά ηλεγμένα. Αν είναι κανείς ερωτάται από αυτούς της τηλεοράσεις, να του πω έλα εδώ, πες μου ότι αυτά δεν είναι σωστά. Και εγώ θα παραιτηθώ αύριο από την έδρα μου, ή παππούς είμαι και εγώ αυτή τη στιγμή μετά από 45 χρόνια δουλειά, εκεί κινούμε. Με πληρώνει το κράτος για να κάνω αυτή την έδρα. Συγγνώμη που μιλώ έτσι, αλλά αγανακτώ. Και λέγανε λοιπόν ότι το λάβαρο της Αγίας Σοφιάς, της Αγίας Λάβαρας. Κοιτάξτε να δείτε πώς εξελίχθησαν τα πράγματα. Η Επανάσταση άρχισε 3-4 μέρες πριν από την 25η Μαρτίου. Προσέξτε τώρα, έχω δημοσιεύσει ένα έγγραφο ενός Άγγλου μισιοναρίου που το βρήκα στο Λονδίνο πριν από πολλά χρόνια, το 82, συγγνώμη, το 72. Το έγγραφο αυτό του Isaac Lowndes, ήξερε ελληνικά άπτεστα, τα μάθε στη Μάλτα και άρχισε να μας κάνει προτεστάντες, όπως είπαμε. Κατήγεται από το Λονδίνο και ήταν μισιονάριος, δηλαδή ιεραπόστολος της London Missionary Society στο Λονδίνο. Εγώ ερεύνησα όλες τις ιεραποστολικές εταιρείες, ακόμη και την ιεραποστολική εταιρεία στους Εβραίους. Χιλιάδες κείμενα, και έχω φέρει βαλίτσες που θέλουν 2 ζωές για να χρησιμοποιήσω όλο αυτό το υλικό. Τώρα ένα μέρος το έδωσα στο γιο μου που έκανε τη διατριβή του, του λέω πάρε αυτό το υλικό να απαλλαγώ και εγώ, γιατί έχω αγωνία, πότε θα το δουλέψω, αλλά τώρα άρχισα και να αρρωσταίνω και να γεράζω, οι δυνάμεις μου πέφτουν, οπότε δεν ξέρω αν θα προφτάσω. Λοιπόν, αν κανείς θέλει να ασχοληθεί, έχω υλικό να φάνε και οι κότες, καταλάβατε. Δεν είναι ο γιος μου, όλοι οι παιδιά μου είστε, οι φοιτητές μου. Οπότε ο Isaac Lowndes γράφει 14 Μαρτίου με το 14 Απριλίου με το νέο ημερολόγιο. Δηλαδή 2 Απριλίου, 12 μέρες διαφορά με το παλαιό. Και τους λέει στην εταιρεία του στο Λονδίνο, αυτό λέγεται report, είναι η αναφορά του προς την εταιρεία. Έτσι επικοινωνούσαν. Και τους λέει πριν από ορισμένες μέρες έγιναν θλιβερά γεγονότα στην Ελλάδα, τα οποία έχουν επιπτώσεις στη δράση μας. Αυτοί σκεφτόντουσαν πώς θα κάνουν το έργο τους.
Πρώτον στην Κωνσταντινούπολη σκοτώσανε τον Πατριάρχη διότι επρόδωσε τον Σουλτάνο και φάνηκε ως ενισχύον το ελληνικό στοιχείο και το υπόλοιπο ρωμαϊκό στοιχείο, Greek γράφει αυτός, γρεκικό, το ίδιο είναι για τους ξένους, για να επαναστατήσει. Δηλαδή έχουμε μαρτυρία για τον Πατριάρχη. Τα ίδια γράφει ο πρέσβη, ο πρόξενος της Ολλανδίας, Σομέρ, που τα έχει δημοσιεύσει ο Μακαρίτης ο Ζώρας, ο δάσκαλός. Και λέει λοιπόν, εδώ που είμαστε, από τις 22 Μαρτίου μέχρι τις 25 Μαρτίου, προσέξτε, είναι δημοσιευμένο και μπορώ να το δώσω όσο θέλει. Από 22 μέχρι 25 οι μεγάλες πόλεις της Πελοποννήσου, και σε παρένθεση Μορέας όπως το λέγανε αυτοί, στις μεγάλες πόλεις της κατόπιν συνεννοήσεως εξεγέρθηκαν εναντίον των Τούρκων, against their rulers, the Turks, εναντίον των τυράννων τους, των ηγετών των Τούρκων. Δεν λέει εναντίον των Κοτσαμπάσιδων, εναντίον αυτά. Ένας ξένος που υπενόμευε την πίστη μας και το έθνος μας, γιατί ήθελε να το κάνουν προτεσταντικό. Θα μπορούσε να πει ό,τι ήθελε, αλλά ήταν έντιμος άνθρωπος. Συγγνώμη, πρέπει να παραδεχτούμε. Και την ικανότητά του ήταν η φυγητή στην Οξφόρδη πριν. Τα έδωσε όλα για αυτό που πίστευε. Αιωνία του ημίμη. Αυτό πίστευε, αυτό έκανε. Οπότε λοιπόν λέει εναντίον των τυράννων τους, των ηγετών, των κυβερνητών τους δηλαδή, των Τούρκων. Και εξεγέρθησαν κατόπιν συνεννοήσεως στις ίδιες μέρες. Τι ξέρουμε τώρα από τις ελληνικές πηγές? Άλλοι λένε άρχισε στην Καλαμάτα, άλλοι λένε άρχισε στο Γήθιο, άλλοι λένε άρχισε στο Καλάβρητα. Εγώ βρει τον Πελάμ. Έκανα μια ομιλία επίσημη πριν από μερικά χρόνια στα Καλάβρητα. Και στο τραπέζι μου λέει ο δήμαρχος, πού άρχισε η Επανάσταση? Ω μάνα μου, λέω, τώρα τι γίνεται. Τους λέω, θα σας πω τι λέει ο Άγγλος ο Λάουντς. Οπότε ξέπλυνα τα χέρια μου, λέει, εσύ τι λες? Πρέπει παιδιά, αν έριξε κάποιος μια μπαλωδιά που λένε η κριτική 2 μέρες πριν και λοιπά, η Επανάσταση άρχισε αυτές τις ημέρες. Οπότε πού φτάνουμε? Όταν ξέσπασε και στα Καλάβρητα, μετεδόθη στην Πάτρα, οι Κεφαλονίτες της Ακινθινής στην Πάτρα ήταν οι πρώτοι που άρχισαν την Επανάσταση εκεί. Αλλά δεν είχαν τέτοια συνεννόηση. Είχαν πάρει ότι ήταν η επιτάση. Και ο καθένας έριχνε ό,τι είχε στο καριοφύλι του, ό,τι ώρα του ερχόταν στο νου. Δεν ήταν απόλυτη ομοφωνία πως θα είχαμε στο στρατό σήμερα ένα σήμα που θα λέει την τάδε ώρα και το τάδε δευτερόλεπτο. Έρχεται η 25η Μαρτίου. Στην 25η Μαρτίου κάμανε λειτουργίες, γιατί η 25η Μαρτίου είναι η ανάπλαση του ανθρωπίνου γένους λόγω του Ευαγγελισμού του Χριστού. Ξέρετε, λέγεται δε από παραδόσεις συμβολικές περισσότερο, μπορεί να ήταν και έτσι, δεν ξέρω, ότι και η δημιουργία του κόσμου γίνεται 25 Μαρτίου. Αυτή είναι η θεολογία. Συμβολισμοί. Οπότε 25 Μαρτίου είναι η δημιουργία, 25 Μαρτίου είναι αναδημιουργία. Καταλάβατε? Τι κάνανε οι παπάδες και οι επίσκοποι κηρύττανε. Είναι δυνατόν να βράζει ο τόπος το πιστολίδι και αυτοί να μην πούν βρε παιδιά η πατρίδα? Εάν πήρε πραγματικά, πρώτα απ' όλα λάβαρο δεν υπήρχε. Η παράδοση η τοπική είναι ότι πήρε μια φουστανέλα και ένα ράσο, ένα τριμμένο ράσο μισογαλάζιο, δηλαδή μπλε, και μια φουστανέλα άσπρη, τα έβαλε μαζί και ύψωσε και έβαλε και την εικόνα της Παναγίας. Αυτή είναι, αυτό είναι το λάβαρο. Δεν σημαίνει ότι παραγγείλανε στο Μόναχο, στα εργαστήρια ή στο Μιλάνο να υφανθεί το κατάλληλο λάβαρο για να το σηκώσει. Απλούστατα συνένωσαν όλη την προσευχή τους την 25η Μαρτίου. Δεν σημαίνει αυτό ότι 25 Μαρτίου ντάν στις 6 το πρωί γίνεται η Επανάσταση. Αλλά η Επανάσταση ετάχθη εις την προστασία του Χριστού και της Παναγίας. Αυτό λοιπόν είναι το γεγονός. Όπως το κρυφό σχολείο, η ανεπίσημη φροντίδα του εκκλησιαστικού χώρου να μάθουν τα παιδιά γράμματα. Όταν οι άλλοι πηγαίνανε στη Δύση για να σώσουν το κεφάλι τους και να σώσουν για να πάρουν και να ζήσουν κιόλας. Λοιπόν, επανέρχομαι. Ο Γρηγόριος ο Πέμπτος λοιπόν πέφτει ως προδότης του Σουλτάνου και όχι των Ελλήνων ή του γένους των Ρωμαίων, των Ορθοδόξων δηλαδή.
Τώρα έχουμε και θαύμα. Πρώτα απ' όλα ξέρετε ότι αυτοί οι οποίοι κατέβασαν το λείψανό του και το πήραν στα χέρια τους και το έσερναν σε όλη την πόλη ήταν οι Εβραίοι. Από την εποχή του Αγίου Πολυκάρπου μέχρι τον Χρυσόστομο Σμύρνης, εκείνοι οι οποίοι πρωτοστατούν στον εξευτελισμό των ελληνικών ηγετών, των Ελλήνων ηγετών, είναι οι Εβραίοι. Το πιο στοιχείο των Εβραίων. Από βράσματα της κοινωνίας υπό την εντολή των Σιωνιστών. Δεν σημαίνει αυτό ότι είμαι αντισημίτης, το έχω πει πολλές φορές. Κάθε λαός είναι ελεύθερο να πιστεύει ό,τι θέλει ή να μην πιστεύει. Αλλά η ιστορία είναι ιστορία. Συνεχώς βρίσκουμε στον κόσμο τον ετωλό. Ποιοι εκτελούν το μαρτύριό του? Οι Εβραίοι. Και οι Τούρκοι ήθελαν να έχουν την ησυχία τους, όπως οι Ρωμαίοι στην εποχή του Χριστού. Ή όπως οι Εβραίοι στην εποχή του Χριστού τον παρέδωσαν στους Ρωμαίους. Και έτσι λοιπόν, αφού τον έσυραν, τον έριξαν στη θάλασσα με τα άμφια, όπως τον κρέμασαν, με τα άμφια. Έμεινε 3 μέρες κρεμασμένο το σώμα και μετά το πέταξαν στη θάλασσα οι Εβραίοι, στο Βόσπορο, και του δέσανε ογκώδεις πέτρες στα πόδια για να μείνει σοβισμένα και να τον φάνε το ψάρι. Μετά από μερικές μέρες, προσέξτε τώρα, μετά από μερικές μέρες, ένα κεφαλονίτικο καράβι, ο Νικόλαος Σκλάβος, καπετάνιος, του οποίου το όνομα είναι γνωστότατο στην Κεφαλονιά και τιμάται, ταξίδευε με το καράβι του και πήγαινε στα Άρη, δεν ξέρω τι πήγαινε, προς την Οδυσσό. Σε ένα σημείο λοιπόν μπροστά στο πλοίο είδε ο ναύτης που ήταν στο κατάρτι, έβαλε τις φωνές, ήταν ο Πατριάρχης όρθιος μπροστά από το καράβι. Είχε φαγωθεί, κοπεί, πέστε ό,τι θέλετε, με ποιον τρόπο είχαν φαγωθεί οι πέτρες, και εμφανίζεται με τα άμφια όρθιος. Τα χάσαν όλοι, κάνανε, νομίζω ότι βλέπουν ξωτικό. Τον πήρανε, τον μαζέψανε τον Πατριάρχη, άσυκτον και εμποδιάζον το σώμα του. Μέρες ολόκληρες μέσα στη θάλασσα, ούτε μία φθοράνη πέστη, και ούτε τα ψάρια πετέθησαν κλπ. Και μεταφέρει τότε το σώμα, το μεταφέρει στην Οδυσσό. Εννοείται φτιάξανε ένα πρόχειρο φέρετρο από τα ξύλα που είχαν εκεί, κασόνια, βάλανε μέσα και σώζεται αυτό το φέρετρο στην Κεφαλονιά, στα ντομάτα όπως λέγεται, όχι η ντομάτα, τα ντομάτα της Κεφαλονιάς. Εκεί στην Οδυσσό ήταν ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, πρωτοπρεσβύτερος, ο οποίος ήταν οικοδιδάσκαλος προηγουμένως στην Κωνσταντινούπολη, όπως ήταν και καθηγητής και διευθυντής στην Ευαγγελική Σχολή, Ορθόδοξη Σχολή, η Ευαγγελική Σχολή της Μύρνης. Είχε αφήσει σπουδαίο όνομα. Και επειδή ήταν από τους συνεργαζομένους για την Επανάσταση με Ρώσους και με όλους τους άλλους, τον εφηγάδευσαν, διότι σας είπα 18 Μητροπολίτες και πρόκριτοι, Μουρούζιδες και λοιπά τέτοια ονόματα κρεμάστηκαν. Και τον έδιωξαν, νέος που ήταν τότε, γεννήθηκε το 1780, άρα το 1821 ήταν 41 ετών, και τον στείλανε στη Ρωσία. Και εκεί λοιπόν, διδάσκοντας τον ελληνισμό της Ρωσίας, έγραψε πολλά από τα έργα του και προσεφώνησε και τον Γρηγόριο τον Πέμπτο. Έτσι λοιπόν έγινε γνωστότερος ακόμη ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, με το συσχετισμό αυτό με τον Γρηγόριο τον Πέμπτο. Για τώρα να μην σας ταλαιπωρώ, ένα από τα μεγάλα θέματα με τα οποία ασχολήθηκε, ήταν η ψυχή του θέματος αυτού, ήταν το αυτοκέφαλο της Ελλαδικής Εκκλησίας. Αντίπαλό του είχε έναν Θεσσαλό πάλι, δηλαδή όπως στα νεότερα χρόνια καμιά φορά είναι κριτικοί που μαλώνουν μεταξύ τους ή είναι Μωραΐτες και λοιπά. Τώρα είχαμε 2 Θεσσαλούς, ήταν ο Θεόκλητος Φαρμακίδης, αρχιμανδρίτης, σπουδαίος αυτός, γνώστης των πραγμάτων, αλλά ο μεν Οικονόμος που είχε μείνει και στη Ρωσία, είχε φιλορωσισμό λόγω της Ορθοδοξίας. Είναι πολύ λεπτό για να το καταλάβει κανείς, τα λέει και ο Φλαμιάτος, δηλαδή δεν θέλουμε τους Ρώσους επειδή είναι Ρώσοι, επειδή εμφανίζονται ως προστάτες της Ορθοδοξίας. Διαφορετικά ό,τι κακό έχουν οι Ρώσοι θα το πολεμάνε. Ξέρετε, και το 17 γι' αυτό οι παλαιοί του Ρωσικού κόμματος μείνανε και με τον Πολσεβικισμό, μείνανε πιστοί, διότι αυτή ήταν μόνιμα η ανατολική παράταξη στον τόπο μας, ήταν μόνιμα στραμμένη στη Ρωσία.
από τον 18ο αιώνα. Και ούτε καταλαβαίνανε ποιος είναι ο Στάλιν, ποιος είναι αυτά. Η Ρωσία είναι αυτή που υπερασπίζει τον ελληνισμό, την παράδοσή μας κλπ. Έμεινε αυτή η τάση, αλλά αυτό είναι τεράστιο θέμα. Οπότε λοιπόν ο Οικονόμος ήταν φιλορώσος με αυτή την έννοια, αλλά ήταν ορθόδοξος και ήξερε πολύ καλά τι μας περιμένει εάν μας μεταβάλουν σε προτεκτοράτο τους οι Ευρωπαίοι. Όπερ και γένε. Τι είμαστε σήμερα? Προτεκτοράτορ της Αμερικής. Παλαιότερα είμαστε της Αγγλίας. Οι Ευρωπαίοι μας κάμανε προτεκτοράτο. Διάβαζα σήμερα σχόλια για τη σχέση της Ντόρας με τον Πρωθυπουργό και το ποντίκι να δείτε μέσα πως τα λέει με ανοιχτή γλώσσα, ότι λέει ο Κωνσταντίνος Καραμανλής ή ο Πρωθυπουργός κάτι λέει, καλλιεργεί τις φιλοαμερικανικές σχέσεις και χαιρετούσε την Ντόρα ο Καραμανλής. Λοιπόν, συγγνώμη, αυτά τα λένε οι πολιτικοί, αλλά και εγώ που κάνω πολιτική ιστορία, γιατί να μην τα πω. Yes sir, αυτή είναι η τακτική μας. Λοιπόν, αφήνω τους πολιτικούς, ο Θεός να τους φωτίζει και ξαναρχόμαστε στα εθνικά και ορθόδοξα θέματα. Ο Φαρμακίδης ήταν φιλοάγγλος, ακολουθούσε λόγω Κοραή, που ήταν μαθητής του Κοραή, ακολουθούσε την αγγλική πολιτική, τη Βρετανία δηλαδή, που ήταν ο μεγαλύτερος αντίπαλος της ρωσικής πολιτικής. Η Ρωσία εμφανιζόταν ως προστάτης των Ορθοδόξων, η Αγγλία ήταν προστάτης των Προτεσταντών, η Γαλλία ήταν προστάτης των Παπικών και το Βατικανό που ήταν η έδρα του, το κράτος των Παπικών. Και έτσι λοιπόν μαλώνανε επί δεκαετίες οι δύο αυτοί άνδρες, ο Οικονόμος και ο Φαρμακίδης. Είχαν μια ουσιαστική διαφορά, η οποία ισχύει μέχρι σήμερα. Είναι πηγή χαρακτηριολογικών στοιχείων και γνωρισμάτων. Δηλαδή, ο Κωνσταντίνος Οικονόμος καταγόταν από την Τσαριτσάνη. Η Τσαριτσάνη είναι η ορεινή Θεσσαλία. Ξέρετε, πάντοτε υπήρχε αντίθεση στην ιστορία μας μεταξύ ορεινών και παιδιανών. Η Βουνίση και η Παιδιανή. Αυτά αποτυπώνονται όλα στο Λαϊκό Θέατρο, στον Καραγκιόζη. Είναι όλοι οι τύποι του ελληνισμού στην τουρκοκρατία. Ο ορεινός είναι ο Μπαρμπαγιώργος, που έχει ταράξει στις Καρπαζιές τον Μπελιγκέκα, τον Τουρκαλβανό δηλαδή. Ο Παιδιανός είναι ο Χατζιαβάτης. Σφάξε με πασά μου πολεχρονεμένα και λοιπά. Συνεχώς κύπτει το κεφάλι. Αυτοί οι τύποι διασταυρώνουν. Και ο γνήσιος Ρωμιός, ο Έλληνας, ο Παμπώνηρος που προσπαθεί να ελύσεται μεταξύ των δύο τάσεων, είναι ο Καραγκιόζης. Ο Κουτοπώνηρος, ή μάλλον εξυπνότατος Έλλην, ή Ρωμιός αν θέλετε, ο Καραγκιόζης. Λοιπόν, ο ένας ήταν Μπαρμπαγιώργος, Βουνίσιος, ο άλλος ήταν Χατζιαβάτης, από τον Ιμπεγλέρ, την πρώτη δηλαδή, η νίκαια κατάλους, δεν είμαι Θεσσαλός, της παιδινής Θεσσαλίας. Το καταπληκτικότερο, οι άνθρωποι αυτοί που κινούσαν τις τύχες του έθνους μας τότε, γιατί και ο Φαρμακίδης έγινε και καθηγητής πανεπιστημίου στην Αθήνα, άλλο που δεν δίδαξε ή ελάχιστα λόγω φαρυγγίτιδος. Ο Οικονόμος δεν έγινε καθηγητής. Ποιος τολμούσε να βάλει τον Οικονόμο στο πανεπιστήμιο, που ήταν προτεσταντικής και αγγλο-γερμανικής κατευθύνσεως. Ο Οικονόμος όμως στο σπίτι του στην οδό Νίκης 52, εδώ στη Φιλελλήνου κοντά, Νίκης 52, το είχε μεταβάλει σε πανεπιστήμιο. Έλεγε ο Φαρμακίδης ότι είναι το μαντίον πάσης γνώσεως το σπίτι του Οικονόμου. Από την άλλη πλευρά ζούσαν σε μια Αθήνα γύρω στις 20 με 30.000 κατοίκους. Ο Φαρμακίδης πέθανε το 60, ο Οικονόμος το 1857. Δεν ειδωθήκανε ούτε μια φορά. Να πει ο ένας τον άλλον, για έλα ρε παιδί μου να πιούμε έναν καφέ, να συζητήσουμε, ποτέ. Γιατί εξ ορισμού αυτής απέκλειε τον Οικονόμο, μην επηρεαστεί, ήταν μεγάλος ο Οικονόμος και φοβόταν το μικρής, παρόλο που και αυτός είναι το πράγμα. Κάτι άλλο δε, ότι ο Φαρμακίδης έπαιξε μεγάλο ρόλο με το δεξί χέρι λιμνής. Ο Οικονόμος έγινε καθηγητής και την έκπληξη έκανε. Ήταν μια καρδιά και με λιώτος, ο Φόκη δρόμος έκανε. Σήμερα είναι κακό από πάνω από τον τίτλο Οικονόμου. Λοιπόν, δεν έγινε κόψη.
Πρέπει να είναι προσοχή και στον Πρωθυπουργό ή στον Αρχιεπίσκοπο για να γίνει επίσκοπο. Και να χρωστάει ευγνωμοσύνη που ενώ ούτε κλητήρας δεν θα μπορούσε να είναι, γίνεται επίσκοπος έξω. Καταλάβατε. Λοιπόν, ο Οικονόμος δεν έγινε και ο Φαρμακίδης επίσκοπος. Πρώτον έλεγε και δικαιολογείται ότι ο λαιμός του δεν τον βοηθούσε να ψάλει, δεν λειτουργούσε ποτέ, γι' αυτό ο Οικονόμος τον ονομάζει μοναχών αμόναχων. Ούτε σε μοναστήρι ήταν ο Φαρμακίδης, ούτε λειτουργούσε ποτέ. Ιερέα ανίερον και μοναχό αμόναχων. Ήταν μεγάλος λοσοπλάστης ο Οικονόμος. Θα σας πω λοιπόν ένα ανέκδοτο που τα εξηγεί όλα και τελειώνω με αυτά. Ο Οικονόμος λοιπόν στη μικρή Αθήνα ήταν ο διακεκριμένος ιεροκήρυκας. Είχε γίνει γενικός ιεροκήρυκς του Οικουμενικού Πατριαρχείου κλπ. Ο Οικονόμος λοιπόν εδίδασκε σε μια λειτουργία, μάλλον εκήρυκε στον ναό της Αγίας Ειρήνης, η οποία ήταν η πρώτη Μητρόπολης μετά την Επανάσταση, η Αγία Ειρήνη της Αιώλου. Ανέβηκε στον Άμβονα λοιπόν ο Οικονόμος, που σώζεται και σήμερα, και ο μη λειτουργών ο Φαρμακίδης ήταν σχεδόν από κάτω από τον Άμβονα μαζί με τον υπόλοιπο κόσμο. Όταν άρχισε να μιλεί ο Οικονόμος, γυρίζει ο Φαρμακίδης και λέει σε κάποιον με φωνή ηχηρά που ακούστηκε: είσαι ρήτορ, Οικονόμε. Παραδέχτηκε, είσαι ρήτορ. Αλλά από πείσμα και κακία προς τον Οικονόμο παίρνει το διάδρομο της Εκκλησίας για να φύγει. Οπότε από πάνω ο Οικονόμος βλέπει το Φαρμακίδη να φεύγει. Πώς το φτιάξε, πώς το τέριασε κλπ. Εκεί που μιλούσε φτιάχνει τη φράση έτσι στο κήρυγμα, είναι ο έμπειρος ιεροκήρυξ, και δείχνοντας τον λέει: και απήλθεν ο διάβολος και η σκιά αυτού, δείχνοντας το Φαρμακίδη. Λοιπόν, με αυτά τα ανέκδοτα περάσαν οι άνθρωποι και εκρίνεται ο ελληνισμός, διότι ο Οικονόμος ήταν ο παδός της οικουμενικής ιδέας του ελληνισμού. Δεν είναι εναντίον του αυτοκεφάλου. Έγινε ένα αυτοκέφαλο το 1833 που οι κότες το κλαίγανε. Δηλαδή υποτάχθηκε ο εκκλησιαστικός χώρος εις τον παπικό όθωνα. Δεν ήταν μόνο βασιλιάς, πολιτικός άνθρωπος, αλλά και παπικός. Οπότε και μας ζητούσαν να το μνημονεύουμε στη λειτουργία. Εμπρότης μνήστητη Κύριε του ευσεβεστάτου βασιλέως ημών Όθωνος και του επισκόπου ημών Τάδος. Καταλάβατε. Ποτέ βέβαια λέμε για αντίσταση, ποτέ οι ιεράρχες της εποχής δεν το εφήρμοσαν. Όπως τώρα δεν θα εφαρμόσουν τα πανεπιστήμια τον νόμο, έτσι και τότε δεν εφήρμοσαν τον νόμο του κράτους, όπου ήταν ο καταστατικός χάρτης, ο πρώτος καταστατικός χάρτης της Εκκλησίας της Ελλάδας. Οπότε ο Οικονόμος έλεγε αυτοκέφαλο, αλλά θα καθίσουν σε ένα τραπέζι η ελληνική πολιτεία, το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως για τη συνόδου του και η ενελλάδη Εκκλησία για τις ανυπάρκτου ακόμη συνόδου. Όχι αυτογνωμόνος και βιαίος, δηλαδή με επανάσταση, με πραξικόπημα. Και έτσι λοιπόν αυτή ήταν η αντίθεση. Το Φαρμακίδης έλεγε: αφού γίναμε ελεύθεροι, κάνουμε την εκκλησία που θέλουμε. Και τότε αρχίζει ένα τεράστιο θέμα περί νεοελληνισμού. Τι είναι ο νέος ελληνισμός? Τα προβλήματα που συναντάμε τώρα τότε θεμελιώνονται. Και περί νεοελληνικής εκκλησίας. Έλεγαν οι ευρωπαϊστές: ο νέος ελληνισμός δεν έχει καμία σχέση με την αρχαιότητα, παρά μόνον ιστορική. Η Ευρώπη είναι το μέλλον του ελληνισμού. Πρέπει να συνταχθούμε με τον παπισμό, τον προτεσταντισμό. Τότε αρχίζει ο πρώτος οικουμενισμός και εν συνεχεία μέσα σε αυτή την κίνηση προς την Ευρώπη δημιουργείται μια νέα Ελλάδα, η οποία μόνο ως μνήμη, ως ανάμνηση. Σήμερα ούτε αυτό θέλουμε, με την αλλαγή της ιστορίας ούτε τη μνήμη θέλουμε. Καταδικάζουμε εις θάνατον τη μνήμη, την ιστορική μνήμη. Αυτά τα προβλήματα λοιπόν αρχίζουν τότε. Το καημένος ο Οικονόμος αγωνίστηκε με τις εντάσεις, με όλες τις παραξενιές που μπορούσε να παρουσιάζει κανείς, αλάθητος δεν είναι κανείς, αλλά ο Οικονόμος είχε την οικουμενική ιδέα προοφθαλμών, ο Φαρμακίδης είχε τη στενή εθνική ιδέα, την Ελλαδίτσα που έλεγε ο Παπαγιάννης ο Ρωμανίτης. Καταλάβατε. Ενώ για του Οικουμενικού Πατριαρχείου διατηρούσαμε την οικουμενικότητα του ελληνισμού. Δεν έχει σημασία, να έχουμε ορθοδόξους αδελφούς που δεν αρνούνται την ιστορική τάξη. Όχι ως προπαγάνδα, προσέξτε, αλλά ο ελληνισμός σώζεται μέσα στην Ορθοδοξία. Οι αδελφοί μας εδώ Ρουμάνοι ξέρουν άριστα τα ελληνικά. Δεν είναι ότι κάνουν τιμή στον Παπαγιώργη και μιλούν ελληνικά.
Είναι η γλώσσα του Ευαγγελίου. Ούτε κι εμείς είμαστε εγωιστές να λέμε βλέπετε μαθαίνουν, ποια ελληνικά μαθαίνουν, αυτοί ξέρουν καλύτερα ελληνικά από εμάς. Εμείς ξέρουμε καραγκιοζηλίκικα ελληνικά, αυτά που μαθαίνουν τα παιδιά μας, ενώ αυτοί ξέρουν τα σωστά ελληνικά. Οι Σέρβοι το ίδιο, ο Μπούλοβιτς, ο Ράντοβιτς, ο Γεύτιτς, ο Πόποβιτς. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποια προβλήματα ετέθησαν μετά η παράδοση. Τι θα πει παράδοση, σχέση με ως συνέχεια της ιστορίας. Και έτσι λοιπόν ο οικονόμος αγωνίστηκε πράγματι, γι' αυτό μένει το όνομά του έτσι μόνιμα στην επιφάνεια, όπως και του Φαρμακίδη που θα μπορούσε να μην πέσει σε αυτά τα λάθη, αλλά τον έφαγε η αγγλική πολιτική και ο Κοραής τον Φαρμακίδη. Είχανε προτεσταντικές ιδέες. Και φέτος λοιπόν γιορτάζονται τα 150 χρόνια του οικονόμου από το θάνατό του. Ήδη αρχίζουν 28 του μηνός στον Παρνασσό, αν θυμάμαι καλά, θα γίνει, όχι στη στοά του βιβλίου, 28 του μηνός θα γίνει μια πρώτη ημερίδα στην οποία μετέχω κι εγώ. Μετά θα γίνει το Σεπτέμβριο, τέλη Σεπτεμβρίου, μεγάλο συνέδριο, διεθνές συνέδριο στην Τσαριτσάνη και στην Αθήνα, και είμαι πάλι εκεί αν θέλει ο Θεός με ανακοίνωση, και γίνονται πολλές εκδηλώσεις για τον Κωνσταντίνο Οικονόμου. Έχω δύο ανακοινώσεις να σας κάνω και να κλείσω. Την Τετάρτη που μας έρχεται στη Θεολογική Σχολή 5 με 7 το απόγευμα έχουμε ημερίδα με επιστημονική παρουσίαση θεμάτων που έχουν σχέση με τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Οι λειτουργιολόγοι δηλαδή της σχολής ασχολούνται με αυτά τα θέματα και ως κοσμήτωρ θα προσφωνήσω και θα θέσω το πρόβλημα. 5 με 7 η ώρα μετά θα γίνει μια πρότυπη προηγιασμένη λειτουργία και θα ψάλουν ο χορός των καθηγητών και των φοιτητών την Τετάρτη που μας έρχεται 5 η ώρα στη Θεολογική Σχολή. Είστε όλοι ευχαρίστως ευπρόσδεκτοι. Το δεύτερο την Πέμπτη στο Πολεμικό Μουσείο της 6.30 κάπου εκεί θα γίνει παρουσίαση ενός τόμου απομνημονευμάτων ενός Κασίνη, πρωταγωνιστού στον Κυπριακόν Αγώνα που πλησιάζει 1η Απριλίου άρχισε, και θα παρουσιαστεί το βιβλίο και θα συμμετάσχουμε πολλοί ομιλητές, σύντομα δηλαδή, για να παρουσιάσουμε, η Βαντουβάλου και άλλοι, θα παρουσιάσουμε ο καθηγητής Κωνσταντίνος Κασίνης που έχει σχέση με τον συγγραφέα, να παρουσιάσουμε τον αγώνα της ΕΟΚΑ μέσα στο πλαίσιο των εθνικών αγώνων. Την Πέμπτη, αυτό θα γίνει την Πέμπτη το απόγευμα. Θα δούμε πώς θα γίνει, σας το λέγω από τώρα για να μην σας κοροϊδέψω, αλλά παρακαλώ, αφού το θέμα το θέλετε, θα είναι σαν να είμαι εγώ ίδιος, και πώς να μην είμαι, θα είναι το έτερο νήμιση, θα έρθει η πρεσβυτέρα που ασχολείται με αυτά τα θέματα ειδικά να σας μιλήσει για το θέμα γάμου και οικογενείας μέσα από την ελληνορθόδοξη και κυρίως την πατερική παράδοση. Την προσοχή θα γίνουν κανονικά ό,τι κάνουμε, και θα συνεχιστεί. Αν είστε νωρίτερα λίγο πάτερ, μπορείτε εσείς να είστε στο απόδειπνο να διαβάσετε τα σχετικά του ιερέως στο απόδειπνο. Εάν είστε, θα είμαι ευγνώμων. Την άλλη Πέμπτη την ίδια ώρα. Ελάτε όμως λίγο νωρίτερα, 6.30 ώρα, για να γίνει και το απόδειπνο. Καταλάβατε? Καλά, αν μπορείτε. Λοιπόν, καμία ερώτηση για να κλείσουμε αυτή τη συνάφεια? Ορίστε, όποιος θέλει. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση δογματικής φύσεως, η οποία προσυδειάζει περισσότερο το Πάσχα. Αλλά επειδή προσεγγίζει το Πάσχα, μήπως μπορούσα να την υποβάλω τώρα. Σύμφωνα με τα δόγματα της Εκκλησίας μας, όταν κοιμηθεί ο άνθρωπος, η ψυχή του μετικεί σε ένα περιβάλλον που δεν ορίζεται από το χωροχρόνο. Και εκεί τελείωσε μια κατάσταση αναμονής μέχρι την ημέρα της κρίσης. Αυτό ίσχυε φυσικά και πριν από την έλευση του Χριστού και μετά την έλευση. Το ερώτημα είναι, μετά την Ανάσταση, η κάθοδος του Χριστού στον Άδη, σε τι διαφοροποίησε την κατάσταση? Μάλιστα. Πάβει να υπάρχει Άδης. Προηγουμένως οι ψυχές κατέβαιναν στον Άδη. Τώρα κατέβαιναν, ανέβαιναν, είναι σχετικά αυτά. Πήγαιναν στο λεγόμενο Άδη. Στον τόπο που δεν είναι συγκεκριμένος τόπος, αλλά είναι κατάσταση. Γι' αυτό και οι προφήτες που έφταναν στη θέωση κατέβαιναν στον Σεγόλ. Σεγόλ εβραϊκά σημαίνει Άδης. Και οι Έλληνες το δεπόντουσαν, πολλάς δε ψυχάς άιδη προείαψε ηρώων, που λέγει ο Όμηρος στην Ηλιάδα. Πολλές ψυχές τις κατέβασε, προείαψε, οδήγησε, και
έφερε μέχρι τον Άδη. Τώρα πώς νοούσαν οι μεν και οι δε τον Άδη, οι Έλληνες δηλαδή και οι Εβραίοι, αυτό είναι άλλο θέμα. Με την κάθοδο του Χριστού στον Άδη σημαίνει την Ανάσταση όλων, γι' αυτό ο Χριστός εικονίζεται στην Ανάστασή του ότι κρατάει το χέρι του Αδάμ, το χέρι της Εύας και ανεβαίνει πάνω, και όχι με σημαίες και αυτά τριαμβολογώντας. Αυτά είναι φράγκικα. Ο Χριστός λοιπόν, η Ανάσταση του Χριστού είναι όχι η κάθοδος στον Άδη λέμε, αλλά τα πάει μαζί, η έξοδος από τον Άδη. Είναι η Ανάσταση του Χριστού. Οπότε πλέον δεν υπάρχει άλλος. Υπάρχει το κημητήριο και όχι το νεκροταφείο, όπου κοιμάται, τα λένε όλοι οι πατέρες, έχει περίφημες αναφορές ο Χρυσόστομος στο θέμα. Κοιμάται κατά κάποιο τρόπο ο χριστιανός, η ψυχή του, και περιμένει την Ανάσταση και του σώματός, την ενοποίηση ψυχής και σώματος στη Δευτέρα Παρουσία. Τώρα λέμε περιμένει, όλα αυτά πάλι είναι σχετικά. Τι θα πει περιμένει, πώς περιμένει? Αλλιώς περιμένουμε εμείς και έγινε το εσπέρα και έγινε το πρωί, ημέρα 1, 2, 3. Τώρα ξέρουμε ότι είναι νύχτα, συγγνώμη, και τυφλός να είναι κανείς, του λένε διπλανή νύχτωσε. Συγγνώμη που μιλώ έτσι, αγαπώ τους τυφλούς, αλλά το λέω ότι και μάτια να μην έχει, ζει μεταξύ σκότους και φωτός, μεταξύ νύχτας και ημέρα. Εκεί δεν υπάρχουν, όπως είπατε πολύ σωστά κύριε συνάδελφε, εκεί δεν υπάρχουν χρονικές διακρίσεις όπως έχουμε τώρα. Υπάρχει η έννοια των αιώνων, όπως ήταν πριν από τη δημιουργία. Ο Θεός ό,τι αποφάσεις τις παίρνει δεν είναι από την ουσία του, αλλά είναι μέσα στους αιώνες. Και τους αιώνας επίησας λέμε στον Χριστό. Διού και τους αιώνας επίησας λέμε στον Πατέρα για τον Ιησούν Χριστόν στη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Είναι μία περίοδος χρόνου που δεν μπορούμε να την καταλάβουμε. Εκεί κινείται η δημιουργία, το Big Bang, εκεί κινούνται οι δαίμονες, εκεί κινούνται οι άγγελοι, εκεί κινούνται τα πρώτης δημιουργίας. Όταν γίνεται δημιουργία πλέον και έχουμε φωστήρες, ο χρόνος προσδιορίζεται στο σύμπαν το δικό μας ή στο πλανητικό σύστημα το δικό μας, προσδιορίζεται για τις κινήσεως και της εναλλαγής στην ουράνια σφαίρα των φωστήρων του ηλίου, της Ελλήνης. Γι' αυτό αποκτούν τόσο μεγάλη σημασία και στους ειδωλολάτρες και στους Εβραίους και μετά στους χριστιανούς η κίνηση των σωμάτων. Τώρα αν λέγανε ότι κινείται η γη γύρω από τον ήλιο ή κινείται ο ήλιος γύρω από τη γη, αυτά είναι άλλα θέματα, ειδικά επιστημονικά, αστρονομικά της τότε εποχής και σήμερα. Καταλάβατε λοιπόν. Είναι ένα είδος ύπνου που χαρακτηρίζει μία αναμονή, και από ό,τι έχω διαβάσει, εάν θέλετε να σας πω τη γνώμη μου, παρόλο που όταν πάμε εκεί πέρα, όταν πάω εκεί θα ξέρω τι γίνεται. Τώρα τι να πω. Αλλά νομίζω ότι είναι ένα είδος συντόμου ύπνου. Είναι σαν να γυρίσει κανείς από τη μια πλευρά του κρεβατιού και να πάει στην άλλη. Δεν υπάρχουν εναλλαγές γεγονότων για να μας δώσουν την έννοια του πλήθους και της εκτάσεως. Εμείς ζούμε μέσα σε μια μέρα τόσα πράγματα, και γι' αυτό ο Άδης κατήργηται, τα διαβάζουμε στην ομιλία του Χρυσοστόμου ή της Ευσεβής και Φιλόθεος στο τέλος της Θείας Λειτουργίας του Πάσχα. Και σας παρακαλώ, το λέω συχνά, να μένετε. Αυτή είναι η Ανάσταση, η Θεία Λειτουργία του Πάσχα. Μα πάει στις 2 η ώρα. Και εμείς τα λέμε γρήγορα, γιατί ξέρουμε την κούραση που έχουμε. Μου έλεγε ένας επίτροπος εδώ, ο Μακαρίτης, ο κύριος Οδυσσέας, τον θυμάστε οι παλαιότεροι εδώ, ερχόταν μέσα μόλις τελείωνα τη λειτουργία του Πάσχα, που ήμουν ψόφιος και καθόμουν στην καρέκλα λίγο, δεν μπορούσα να βγάλω και δεν μπορώ να βγάλω τα άμφια, να εκδηθώ. Και μου έλεγε, να ξεγηθώ μάλλον, και μου έλεγε, Πάτερ Γεώργιε, Κωνσταντινοπολίτης, Ανέστη Χριστός, πέθανε ο παπάς. Λέω, έχεις δίκιο. Λοιπόν, αυτή είναι η ακολουθία η σωστή. Εκεί λέει, πάει και χρησιμοποιεί τον Απόστολο Παύλο και τον προφήτη Ισαΐα. Ο Άδης φυσήν, επικράνθη συναντήσασι κάπου, και όλα τα σχετικά. Άλλο ερώτημα. Άρχισε το μαντολίνο. Αν με επιτρέψετε, θα ήθελα να κάνω μία παρατήρηση σχετικά με τον όρο Ρουμάνος και Ρουμανία. Μπορώ να πω ότι βάσει πηγών, γραπτών πηγών, αυτός ο όρος συναντιέται στα παλαιά γραπτά κείμενα σχετικά με την ιστορία των Ρουμάνων. Ας πούμε, τον 17ο αιώνα, το πρώτο βιβλίο που τυπώνεται στο Ιάσιο, το 1643, έχει ως τίτλο
Κάρτε Ρωμνέσκ, δηλαδή ρωμανικό βιβλίο. Μάλιστα. Δηλαδή σημαίνει ότι αυτός ο όρος είναι παλαιός και υπήρχε στη συνήθεια του Ρωμανικού. Εγώ μιλώ για την επιβολή του ως κρατικού ονόματος. Με τον Γκούζα γίνεται πλέον το κρατικό όνομα, που τα ξέρετε καλύτερα, με την συνένωση Μολδαβίας και Βλαχίας. Μόνο έτσι. Ναι, αλλά αυτός ο όρος υπήρχε. Ωραία, είναι Ρωμανία. Ναι, Ρωμανία, ναι, υπήρχε. Ρωμανία είναι το όνομα της αυτοκρατορίας. Ναι. Εμείς, ξέρετε, υπάρχουν, κύριε, δεν αναδικώ ούτε τη χώρα σας, ούτε θέλω να αντιδικήσω. Σωστά το λέτε. Αλλά μιλώ για την ειδική χρήση. Δεύτερον, δεν υπάρχουν Έλληνες επιστήμονες, αλλά και κάποιοι Ρουμάνοι που το βγάζουν από το ελληνικό όρο αριμάνιος. Αριμάνιος είναι ο Βουνήσιος. Και επειδή η βλάχη της δικής σας περιοχής και η βλάχη της δική μας είναι ορεινή Βουνήσι, λένε ότι είναι το αριμάνιος. Θέλει έρευνα το θέμα. Πάντως ο όρος υπάρχει. Χρησιμοποιείται όμως πραγματικά αντί δακία, επί πολλούς αιώνες χρησιμοποιείται ο όρος δακία. Ναι. Έχει γράψει ο πατήρ ο Χιοντούρα, ο πατήρ Ηλίας Πρατσέ, ναι, όπως τον λέμε εμείς. Έχει γράψει για αυτό το θέμα. Οπότε λοιπόν, αντί να χρησιμοποιείται ο όρος βλαχία κλπ, χρησιμοποιείται για την ένωση των δύο περιοχών ο όρος Ρωμανία και όχι Ρουμανία όπως το λέμε εμείς. Επειδή όμως εσείς το λέτε έχει κόφωση το προς το ου, γι' αυτό το λέμε Ρουμανία, και για να μην δημιουργούνται συγκίσεις. Όταν θα προσθεθεί η Τρανσιλβανία θα επεκταθεί και η χρήση του όρου. Δεν αρνούμε ότι είναι δικό σας όρος, αλλά από πού προέρχεται και τι εκφράζεται. Καταλάβατε. Αυτό δείχνει ότι παλαιότερα οι Ρουμάνοι ανήκαν στην Ρωμανία, στη Μεγάλη Ρωμανία. Και αυτό εξηγείται αυτή η ορολογία που χρησιμοποιείται και συναντιέται στα γραπτές πηγές. Επειδή ούτως άλλως ο όρος βλάχος σημαίνει Ρωμαίος. Έχει γκωθική προέλευση. Μια και το θίξατε, αν μου επιτρέπετε να πω δύο λόγια. Σύμφωνοι λοιπόν. Να σας πω τώρα. Η περίπτωση εδώ της χρήσεως, της αποδόσεως μάλλον του ονόματος, ξέρετε τι θυμίζει. Έχουμε μια αυτοκρατορία που λέγεται σήμερα Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η πολιτεία της Καλιφορνίας να ονομαστεί σήμερα United States of America. Δηλαδή έχει το όνομα, έστω και αν υπήρχε, αφού ανήκατε στη Ρωμανία, είναι γνωστό το όνομα και το έχετε και εσείς στα κείμενά σας, όπως το έχουμε και εμείς. Από τον 4ο αιώνα ο Μέγας Αθανάσιος λέει Μητρόπολης εστίνη η Ρώμη της Ρωμανίας. 350 τόσο Μέγας Αθανάσιος, όπως θα ξέρετε τα κείμενα. Οπότε λοιπόν, όπως θα χρησιμοποιούσε το Illinois, η Καλιφόρνια των τίτλων United States of America, περιορίζει η διεθνής πολιτική τον όρο σε μία περιοχή και αγνοεί ότι το όνομα αυτό ήταν όλων των Ρωμαίων. Και εδώ το λάθος που κάνουν, το έγκλημα που κάνουν οι δικοί μας, είναι να νομίζουν ότι Ρωμαίοι ή Ρωμιοί με κέντρο την Κωνσταντινούπολη είμαστε μόνο οι Έλληνες. Είσαστε και εσείς, οι Βλάχοι, οι Μολδαβοί, οι Σέρβοι, οι Βούλγαροι, όλοι είμαστε Ρωμιοί, διότι ανήκαμε στην ίδια αυτοκρατορία με κέντρο την Κωνσταντινούπολη. Μπορεί κάπου να τα βρίσκαμε, αλλά ποτέ δεν χάσαμε την ενότητα λόγω της πίστεως. Έτσι δεν είναι, συμφωνείτε με αυτό. Αυτό λοιπόν είναι το θέμα. Και γι' αυτό το λόγο η διεθνής πολιτική περιέπλεξε περισσότερο τα πράγματα, ενώ το όνομα που επικρατεί από τον 4ο αιώνα για όλη την αυτοκρατορία, και ο Γιώργα τα γράφει αυτά, γιατί ήξερε γράμματα ο Γιώργα, χρησιμοποιείται το όνομα από τον 4ο αιώνα Ρωμανία για την αυτοκρατορία και ποτέ Βυζάντιο. Αυτό είναι το θέμα. Ουδέποτε ονομάστηκε η αυτοκρατορία Βυζάντιο. Για τον Βλαδιμιρέσκου το ξέρετε, ας πούμε. Δεν σημαίνει ότι αυτός ήταν ο μόνος προδότης της ιστορίας, υπήρξαν και δικοί μας προδότες. Μιλούμε όχι μόνο για τον αρχαίο εφιάλτη, αλλά και τον Πήλιο Γούση που πρόδωσε τους Σουλιώτες. Λοιπόν, τέτοια φαινόμενα έχουμε παντού και προς Θεού δεν τα λέμε, ξέρετε, άλλωστε για το Πανεπιστήμιο για να δημιουργήσουμε αντιθέσεις, αλλά για να μάθουμε καλύτερα την ιστορία, την κοινή μας ιστορία. Βρίσκονται ένας αριθμός Ελλήνων και μάλιστα επιστημόνων. Έλεγε μια καθηγήτρια της φιλοσοφικής, λέει το όνομα Ρωμαίος στενεύει τον ελληνισμό. Μα όχι. Ο ελληνισμός κατήντησε ελλαδισμός, δηλαδή η περιοχή αυτή του ελληνικού κράτους. Ενώ ο ελληνισμός με το όνομα Ρωμανία, χωρίς να χάνει το ελληνισμός που είναι όνομα καταγωγής, περιέχει όλους τους Ορθοδόξους.
Μήπως η Ρωσία, η ρωσική εκκλησία δεν είναι γρεκική εκκλησία? Όχι επειδή ανήκει σε εμάς, επειδή η γλώσσα, ο πολιτισμός, τα πάντα ανήκουν στους Έλληνες. Και όταν έχω πάει αρκετές φορές και πολλές φορές ομολογούσαν δάσκαλοι και λοιπά, λέει αυτοί οι άνθρωποι δείχνοντάς με είναι αυτοί που μας έφεραν και τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και την Ορθοδοξία. Δηλαδή μας κάνουν να καταλάβουμε τον ρόλο που παίξαν οι Άγιοι μας, δηλαδή που έπαιξαν στην ιστορία. Αυτά λέγονται όχι για να κατηγορήσεις τους άλλους ή να τους μειώσεις, αλλά για να δείξουμε την ενότητα την οποία έχουμε. Έχουμε κοινές βάσεις και από την αρχαιότητα και από την πίστη μας. Ξέρετε, υπάρχει ένας Οσέος, ένας από την δεκάδα των Αττικών ρητόρων στην αρχαιότητα, ο Οσέος, ΙΑΙ, λέει ένα πολύ ωραίο: το τασιδίας ευεργεσίας υπομιμνής τίνη ίδιον εστί το υβρίζει. Δοτική το υβρίζει. Δηλαδή όταν λες τον άλλον τι σούκαμα, τι καλό σούκαμα, τον βρίζει. Λοιπόν, δεν πρέπει εμείς οι Έλληνες να τα λέμε αυτά για να σας λέμε στους Ρουμάνους σας φέραμε αυτό, σας φέραμε, και εσείς μας φέρατε κάτι άλλο. Ή να πηγαίνουμε στους Ρώσους και να λέμε εμείς σας ποτίσαμε, όσο το λες περισσότερο παίρνει τον χαρακτήρα ύβρεως. Συμφωνείτε σε αυτό το θέμα? Απλούστατα ζούσαμε στην ίδια οικογένεια. Και αυτό προσπάθησαν. Ο Υψηλάντης δεν είχε σκοπό να δημιουργήσει κράτος Ελλάδος, αλλά να αναστήσει την αυτοκρατορία. Και υπήρχαν δυνατότητες να γίνει αυτό. Εξαρτάται από την εξισορρόπηση της δυτικής και της ρωσικής πολιτικής. Οι Ρώσοι ήθελαν να γίνει για να βάλουν μετά αυτοκράτορα κάποιον Ρώσο, τον Κωνσταντίνο. Υπήρχε Κωνσταντίνος, ήταν ο πατέρας της βασίλισσας Όλγας, ο οποίος ήταν Κωνσταντίνος ονομάζεται, ήταν και μασόνος, έτοιμος δυτικός δηλαδή να γίνει αυτοκράτορας στην Κωνσταντινούπολη. Ευτυχώς που δεν πέτυχε το θέμα, τότε θα είχαμε άλλα προβλήματα, όπως και ο Κούζα ο δικός σας, ο καημένος, γι' αυτό ενισχύθηκε, μασόνος ήταν ο Κούζας. Λοιπόν, αντί να έχουμε τώρα την πολιτική που μας οδηγεί στα σκοτάδια πολλές φορές, με την ενότητα της πίστεως διατηρούμε Ρουμάνοι, Έλληνες, Βούλγαροι, Σέρβοι, όλος ο κόσμος γύρω από την Αγία Τράπεζα χορεύουμε τον αιώνιο καλαματιανό χορό ή τον αρχαίο συρτό χορό και είμαστε όλοι ενωμένοι χορεύοντας γύρω από την Αγία Τράπεζα. Έτσι δεν είναι? Χάνουμε λοιπόν τις οξύτητες που μας δημιουργεί η πολιτική. Απόλυτα συμφωνώ και ουδέν πρόβλημα. Υπήρχε ο όρος αυτός, αλλά βάση είναι το όνομα Ρωμανία. Αυτό είναι απόλυτα σωστό. Και το Ρωμανία πάλι δεν είναι κατασκεύασμα των Ελλήνων, σημαίνει τη Νέα Ρώμη, την Κωνσταντινούπολη. Αλλά όσοι είναι κατά της Κωνσταντινούπολης απορρίπτουν και τον όρο εδώ στην Ελλάδα. Ξέρετε, σήμερα οι φαρμακειδικοί ακολουθούν την γραμμή του οικονόμου, τελειώνω αμέσως, και οι οικονόμοι ακολουθούν την γραμμή του φαρμακίδη για πολιτικούς, εγωιστικούς και εθνικιστικούς ρόλους. Δηλαδή ο οικονόμος ήθελε να κρατηθεί η σχέση με η πνευματική κυρίως με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, για να βρισκόμαστε όλοι ορθόδοξοι μέσα στην οικουμενικότητα της Ορθοδοξίας και του ελληνικού πνεύματος, από πλευράς πνεύματος μόνο. Ο Φαρμακίδης έλεγε να κλειστούμε, κάθε ομάδα βαλκανική να κλειστεί στα δικά της σύνορα. Γι' αυτό φτιάξαμε τα βαλκανικά κράτη, ενώ πηγαίναμε να φτιάξουμε τις επαρχίες της αυτοκρατορίας, να αναστήσουμε. Οπότε λοιπόν σήμερα όσοι είναι αντίπαλοι του Χριστοδούλου στρέφονται στη γραμμή του οικονόμου να ενισχύσουν το Οικουμενικό Πατριαρχείο για να χτυπήσουν τον Χριστόδουλο και τα σχέδιά του να κάνει πατριαρχείο στην Ελλάδα. Αυτό είναι γεγονός, το ξέρει όλος ο κόσμος. Όσοι ήταν του Φαρμακίδη που λέγανε κλείσιμο λοιπόν, στρέφονται προς την γραμμή του οικονόμου. Και ο Χριστόδουλος και άλλοι που ήταν στην γραμμή του οικονόμου σήμερα λένε μακριά από το Πατριαρχείο, διακόπτουμε κάθε σχέση, γι' αυτό γίνονται οι τριβές. Και συνεχώς γράφουν στις εφημερίδες ότι αρχίζουν και πάλι τα προβλήματα. Η ορχήστρα, τα βιολιά τα παίζει συνεχώς αυτή η ορχήστρα. Δυστυχώς, διότι υπάρχουν αυτές οι τάσεις. Ό,τι ήταν τον 19ο αιώνα υπάρχουν και σήμερα. Λοιπόν, μη φοβάστε, ας μη σπουδάζουμε ιστορία, ας σπουδάζουμε τα γεγονότα της εποχής μας. Είναι το ίδιο πράγμα. Καταλάβατε? Λοιπόν, στο καλό να πάτε ο Θεός. Παρακαλώ.